μου. Σήμερα θα φτιάξουμε ένα τραπέζι στρογγυλό ροτόντα που το έχω εδώ και πάρα πολύ καιρό στο εργαστήρι μου. Γεια σας, είμαι η Ντέμπι και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Κάντε like, subscribe, κοινοποίηση, πατήστε και το καμπανάκι να σε έρχονται ενημερώσει για κάθε καινούριο βίντεο. Ξέρω ότι αργώ, προσπαθώ να ανεβάζω τα βίντεο που γίνονται στην ομάδα, στη Creative Journey Craft by Debbie. Κάθε εβδομάδα, κάθε Πέμπτη στις 6 ώρα γίνονται live, άλλα πετυχημένα, άλλα αποτυχημένα. Καλό είναι να μπείτε να γελάσετε κι εσείς λίγο με αυτά που κάνω. Σήμερα λοιπόν θα φτιάξουμε ένα τραπέζι, μια ροτόντα, την οποία την έχω βρει στα σκουπίδια. Έχω περίπου σκέφτομαι το πώς μπορεί να γίνει, αλλά επειδή ποτέ δεν ξέρω πώς θα καταλήξει, δεν λέω μεγάλες κουβέντες, δεν ξέρουμε πώς θα καταλήξει, οπότε επειδή είναι σε τραγική κατάσταση, θα το δείτε κι εσείς, θα προχωρήσω πρώτα με το τρίψιμο. Έχω ένα τριβείο μπροστά μου, θα τρίψω την επιφάνεια για να αποφασίσω μετά τι χρώματα ακριβώς θα χρησιμοποιήσω. Δεν έχω καταλήξει ούτε στα χρώματα ούτε τίποτα, θα είναι μια έκπληξη για όλους μας, οπότε πάμε να ξεκινήσουμε. Τρίβω όλο το τραπέζι με ένα τριβείο. Θέλω μια λία επιφάνεια και επειδή ήταν σε τραγική κατάσταση, πρέπει να το τρίψω. Αφού λοιπόν το έχω τρίψει πολύ καλά, πρέπει να το καθαρίσω, γιατί σε ορισμένα σημεία θέλει και στοκάρισμα. Και για να μπορώ να δω αυτά τα σημεία και γενικά τα έπιπλα, ειδικά αυτά που βρίσκεται στα σκουπίδια, θέλουν ένα πολύ καλό καθάρισμα. Εάν είναι σε καλή κατάσταση και δεν θέλουν τρίψιμο ή στοκάρισμα, πρέπει οπωσδήποτε να τα πλύνετε με σαπούνι και νερό. Εγώ προς το παρόν θα αφαιρέσω τη σκόνη για να δω σε ποια σημεία πρέπει να στοκάρω. Εδώ λοιπόν πρέπει να γεμίσει. Άρα παίρνω το ξυλόστοκό μου, είναι πολλά μικρά σημαδάκια, χτυπηματάκια που έχει το τραπέζι, οπότε πρέπει να επανορθώσουμε. Εδώ είναι ένα πολύ μεγάλο κομμάτι που θέλει στοκάρισμα. Το στοκάρω και αυτό. Και όταν στεγνώσει, τα τρίβω πολύ καλά για να γίνει πάλι λία η επιφάνειά μου. Λοιπόν, να σας πω τώρα τι σκέφτηκα να κάνω. Τώρα λοιπόν που είναι καθαρό, έτοιμο, το έχω γυαλοχαρτάρι, το έχω καθαρίσει ξανά από πάνω, έχω στοκάρει, τέλος πάντων έχω κάνει διάφορα. Σκέφτηκα λοιπόν στο κέντρο του τραπεζιού να γίνει σκακέρα και από το μαντάλα το μεγάλο να χρησιμοποιήσω αυτό εδώ το κομμάτι γύρω περιμετρικά από το τραπέζι και στη μέση να φαίνεται η σκακέρα. Τη σκακέρα θα την κάνω με χαρτοτενίες. Προς το παρόν λοιπόν πρέπει να βάψω με λευκό χρώμα την επιφάνεια του τραπεζιού, έτσι ώστε μετά να χρωματίσω μόνο με το μαύρο και πιστεύω ότι θα γίνει ωραίο. Πάμε να δούμε αν θα γίνει ωραίο. Για να χρησιμοποιήσουμε λοιπόν ρολάκι, με το ρολάκι το χρώμα κυμολίας, ανακατεύουμε καλά το χρώμα μας, ρίχνω στο σκαφάκι, ψεκάζω με νερό μέσα στο σκαφάκι, δεν θέλει πολύ, έχω χρησιμοποιήσει πολύ λίγη ποσότητα, καλό θα ήταν να το ανακατέψετε σε ένα άλλο σκαφάκι, τέλος πάντων εγώ το χρησιμοποιώ εδώ μέσα. Ανακατεύω λίγο το χρώμα με το νεράκι. Θέλουμε το χρώμα να πάει παντού στο σφουγγαράκι και να ρολάρει. Εκεί θα καταλάβετε εάν θέλει περισσότερο νερό. Όσο κυλάει δηλαδή το ρολό, είσαστε εντάξει.
Εφαρμόζω την πρώτη στρώση. Οι κινήσεις που κάνω είναι πάνω κάτω και δεξιά αριστερά, έτσι ώστε να μην έχω γραμμές. Επίσης είναι σημαντικό η πρώτη στρώση να είναι λεπτή. Γενικά οι στρώσεις όταν κάνετε με το ρολό να είναι λεπτές. Αυτό λοιπόν είναι το αποτέλεσμα με το ένα χέρι. Είναι ήδη αρκετά καλυπτικό, όμως σίγουρα χρειάζεται και δεύτερο χέρι. Έχω ετοιμάσει πάλι το μείγμα μου και με τον ίδιο τρόπο να γλιστράει το ρολό μου. Αυτό είναι το σημαντικό, όπως είπαμε. Περνάω τη δεύτερη στρώση. Με τον ίδιο τρόπο, έτσι. Πάνω κάτω και δεξιά αριστερά. Σταυρωτά δηλαδή. Αφού στεγνώσει λοιπόν, έρχομαι να εφαρμόσω το stencil. Χρησιμοποιώ το μαύρο χρώμα, το βερολίνο και ένα πινέλο που είναι ειδικό για stencil, σταμπαδόρος πινέλο. Έτσι το λέω εγώ τουλάχιστον. Παίρνω λίγο χρώμα, ταμπονάρω πάνω σε χαρτί και γεμίζω το stencil τα σημεία ακριβώς που θέλω, μόνο. Ανασηκώνω κάθε τόσο το stencil για να δω τι ακριβώς έχω κάνει και συνεχίζω περιμετρικά γύρω-γύρω από το τραπέζι. Τώρα λοιπόν που έχει στεγνώσει, έχω τοποθετήσει χαρτοτενίες, έχω χωρίσει το τραπέζι ανά 6 εκατοστά, δηλαδή έχω μετρήσει και θα χρησιμοποιήσω το βερολίνο για να γεμίσω τα πρώτα τετραγωνάκια. Ο τρόπος που έχω τοποθετήσει τις χαρτοτενίες, όπως βλέπετε, είναι σταυρωτά. Το βάθο με το μαύρο χρώμα. Και αφαιρώ τις ταινίες. Τοποθετώ και πάλι τη χαρτοτενία. Την τοποθετώ επάνω στα μαύρα τετραγωνάκια, έτσι ώστε όταν τελειώσω να έχω μια σκακέρα. Βάφω ξανά με μαύρο χρώμα, γεμίζω δηλαδή τα υπόλοιπα τετραγωνάκια. Αφαιρώ και πάλι τις ταινίες. Και αυτή τη φορά έχω τη σκακέρα μου. Τώρα λοιπόν θα χρειαστώ λίγο νερό, ένα λοξό πινέλο, μαύρο χρώμα για να κάνω σκιάσεις γύρω από το μαύρο τετραγωνάκι. Σε κάθε ένα τετραγωνάκι λοιπόν θα κάνω σκίαση. Βρέχω το πινέλο μου, βάζω στη μύτη χρώμα, αφήνω λίγο πάνω σε χαρτί και σκιάζω γύρω-γύρω από το μαύρο. Αυτό θα το κάνω σε όλα τα τετραγωνάκια που έχω επάνω στο τραπέζι. Ναι, είναι πολλή δουλειά, αλλά με αυτόν τον τρόπο θα δείχνουν πολύ ιδιαίτερα και σαν να έχουν βάθος. Οι κινήσεις που κάνω είναι απαλές δεξιά-αριστερά. Και να μην ξεχνάτε να βρέχετε το πινέλο σας, να αφήνετε λίγο χρώμα σε ένα χαρτί και μετά να κάνετε τη σκίασή σας στην επιφάνεια που επιθυμείτε.
Τελικά αποφάσισα ότι δεν μου αρέσει το τελείωμα έτσι όπως το βλέπω, με το stencil και να είναι λευκό από κάτω, και θα κάνω μια άλλη τεχνοτροπία. Βάφω λοιπόν τα σημεία που έχω περάσει στο stencil με μαύρο βερολίνο, παίρνω και ένα χαρτί, ψεκάζω και λιένω λίγο με ένα πινέλο ή με ένα χαρτί, ό,τι σας βολεύει. Εμένα με βόλεψε τελικά το πινέλο, αλλά μπορείτε να το κάνετε και με χαρτί, εκεί που ενώνετε το χρώμα με τα τετράγωνα. Και αυτό θα το κάνω σε όλο το τραπέζι περιμετρικά. Νομίζω τελικά ότι με το πινέλο είναι πολύ πιο εύκολο από ότι με χαρτί, γιατί με το χαρτί μπορεί να πασαλείψετε. Αποφάσισα να βάλω και μια τρέσα γύρω-γύρω από το τραπέζι για να το κάνω ακόμα πιο όμορφο. Έχω διαλέξει ένα σχέδιο με ανδρό και θα χρησιμοποιήσω το πιστόλι θερμού αέρα έτσι ώστε να κάνω την τρέσα μου ελαστική. Ζεσταίνω λοιπόν την τρέσα μου και βλέπετε πόσο ελαστική γίνεται και πάρα πολύ γρήγορα εδώ που τα λέμε. Αυτό είναι το σημείο εδώ γύρω από το τραπέζι που θα το τοποθετήσω. Εκεί. Ζεσταίνω λίγο ακόμα για να γίνει ακόμα πιο ελαστική, να ανοίξει δηλαδή περισσότερο η τρέσα μου. Σε αυτό το τραπέζι χρειάστηκα 1,5 τρέσα. Θα χρησιμοποιήσω τη Hobby Glue της Pedart για να κολλήσω. Είναι μια πολύ καλή, οικονομική και δυνατή κόλλα και στεγνώνει πάρα πολύ γρήγορα. Είναι πολύ πιο εύκολο δηλαδή να κολλάτε τα ξυλόγλυπτά σας με αυτή την κόλλα. Τοποθετώ στο σημείο που θέλω να κολλήσω, πιέζω λίγο για μερικά δευτερόλεπτα και συνεχίζω. Καλό είναι την ώρα που τοποθετείτε επάνω στην επιφάνεια την τρέσα σας ή το ξυλόγλυπτό σας να συνεχίζετε να θερμαίνετε με το θερμοπίστολο. Έχει κολλήσει και τώρα θα τα βάψω με βερολίνο. Θα χρησιμοποιήσω ένα στρογγυλό πινέλο, μεγάλο σχετικά, για να τελειώνω πιο γρήγορα και για να μπορώ ταμποναριστά να καλύπτω όλες τις εγκοπές που έχει η τρέσα. Όλα τα κάνω σταδιακά γιατί δεν ήξερα πώς ακριβώς θα την έκανα. Αν θα έβαζα τρέσα, βλέπετε ότι άλλαξα ήδη το stencil και το βάψα όλο γύρω-γύρω μαύρο για να κάνω κάποια άλλη τεχνοτροπία, οπότε θα μπορούσε να γίνει με διαφορετική σειρά, εάν ήξερα ότι θέλω διαφορετικό αποτέλεσμα. Βάφω και το κάτω μέρος του τραπεζιού με μαύρο χρώμα. Και τώρα θα πάρω ένα μικρό κλασικό πινέλο οικονομικό, θα πάρω το Minsk, ένα ψεκαστήρι και χαρτί. Ψεκάζω το πινέλο μου για να είναι πιο υγρό και το χρώμα μου να κάθεται πολύ πιο εύκολα. Κάνω σταυρωτές κινήσεις με το χρώμα επάνω στην επιφάνεια, πάνω στο μαύρο, ψεκάζω και ταμπονάρω με χαρτί. Το χαρτί καλό είναι να είναι τσαλακωμένο και όχι διπλωμένο. Με αυτόν τον τρόπο απλώνουμε το χρώμα δεξιά και αριστερά. Μπορείτε να ψεκάζετε είτε πάνω στο χαρτί είτε πάνω στην επιφάνεια απευθείας, όπως σας βολεύει. Εννοείται ότι όλο αυτό θα το κάνω περιμετρικά όπου έχω βάψει με το μαύρο χρώμα. Βλέπετε πώς απλώνεται εύκολα με το χαρτί, χωρίς να χάνετε το κάτω το μαύρο χρώμα. Συνεχίζω με τον ίδιο τρόπο, σταυρωτές κινήσεις, ταμπονάρω με το χαρτί, βρέχω πρώτα και μετά ταμπονάρω με το χαρτί. Και μπορείτε να το δουλεύετε όση ώρα θέλετε. Εννοώ ότι αν δεν σας πετύχει με την πρώτη, μπορείτε να επαναλάβετε από πάνω ξανά και ξανά. Τώρα παίρνω ένα άλλο πινέλο, το οποίο το έχω βουτήξει σε μαύρο χρώμα, πολύ μικρή ποσότητα και σκιάζω τις άκρες του τραπεζιού. Και χωρίς να πάρω χρώμα,
πηγαίνω και από εκεί που ενώνεται η τεχνοτροπία που έχω κάνει με τα τετραγωνάκια και κάνω ακριβώς το ίδιο πράγμα. Σκιάζω δηλαδή την τεχνοτροπία και από τη μία πλευρά και από την εξωτερική πλευρά και από την εσωτερική. Η ποσότητα που έχω πάρει χρώματος είναι ελάχιστη, γιατί αν βάλετε παραπάνω χρώμα, το μόνο που θα πετύχετε θα είναι να πασαλείψετε δεξιά και αριστερά με μαύρο χρώμα χωρίς νόημα. Θα κάνω και μερικές πιτσιλιές με λευκό, έτσι γιατί μου αρέσει, δεν υπάρχει κάποιος συγκεκριμένος λόγος. Θεωρώ ότι σε αυτό που έχω φανταστεί θα δείχνουν πάρα πολύ ωραία στο τέλος. Θα πάρω λοιπόν και το δουβλίνο και τη Βιέννη, θα τα ανακατέψω μεταξύ τους για να κάνω ξανά το ίδιο στένσιλ πάνω από την τεχνοτροπία όμως, αυτή τη φορά. Ο λόγος που διάλεξα αυτά τα δύο χρώματα είναι γιατί δεν θέλω να βγει πολύ έντονο το στένσιλ, θέλω να βγαίνει αχνό και να πλησιάζει πάρα πολύ στο χρώμα που έχω από κάτω και να είναι συνάμα και πολύ φωτεινό. Θα μπορούσα να επιλέξω πάρα πολλά χρώματα, όπως είναι η Μαδρίτη, όπως είναι οι Βρυξέλλες, όμως δεν θα μου έδινε την ίδια απόχρωση όπως έχω εδώ, γιατί το λευκό του δίνει μια ζωντάνια. Οπότε ανακάταψα αυτά τα δύο χρώματα μαζί και έβγαλα αυτή την απόχρωση έτσι ώστε να μου ταιριάζει καλύτερα επάνω στο συγκεκριμένο σημείο που θέλω να κάνω το stencil μου. Και θα κάνω βέβαια πάλι την ίδια διαδικασία όπως είχα κάνει νωρίτερα, απλά αυτή τη φορά θα είναι σε σκούρο φόντο. Περιμετρικά ανασηκώνω κάθε τόσο το stencil για να βλέπω τι ακριβώς έχω κάνει και θα φαίνεται κάπως έτσι όλο γύρω-γύρω. Αφού λοιπόν έχω τελειώσει με το πρώτο stencil, έχω επιλέξει και ένα δεύτερο stencil, το οποίο θα το κάνω ακόμα πιο αχνό από το πρώτο και θα το γεμίσω και αυτό στα σημεία που δεν έχω προσθέσει το προηγούμενο. Είναι λίγο μπέρδεμα η κατάσταση έτσι όπως ακούγεται, αλλά στο σύνολο όταν τελειώνει είναι πάρα πολύ όμορφο. Τουλάχιστον εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Εννοείται ότι και όλο αυτό θα γίνει περιμετρικά από το τραπέζι. Βλέπετε πόσο αχνό φαίνεται το stencil αυτό, έτσι, το δεύτερο. Δεν χρειάζεται να είναι έντονο και θεωρώ ότι δεν θα του πήγαινε να είναι έντονο. Και βασικά, δεν ξέρω αν το έχετε παρατηρήσει, ένα stencil που το αγαπάω πάρα πολύ, μου αρέσει, δηλαδή ταιριάζει παντού. Και το αποτέλεσμα θα είναι αυτό. Περιμετρικά γύρω-γύρω από το τραπέζι. Τώρα μου αρέσει πολύ περισσότερο από το να έχω το λευκό από κάτω και το stencil. Για να τονίσω τα σχέδια που υπάρχουν πάνω στην τρέσα, ο μέανδρος στη συγκεκριμένη περίπτωση, θα κάνω την τεχνική του στεγνού πινέλου με το χρώμα που χρησιμοποίησα στο stencil, δηλαδή πάλι το δουβλίνο με τη Βιέννη. Βερνίκι οπωσδήποτε, τουλάχιστον 2-3 χέρια επάνω στην επιφάνεια. Για να είναι πολύ πιο γρήγορο εγώ το κάνω με ρολάκι εδώ. Τα αφήνω να στεγνώσει κάθε φορά πάρα πολύ καλά. Και πάμε στα ποδαράκια. Τα ποδαράκια τα οποία αποφάσισα να τα κάνω όμπρε. Θα χρησιμοποιήσω λοιπόν το Μίνσκ, τη Βιέννη, το λευκό, το μαύρο και 3 διαφορετικά πινέλα για το κάθε ένα χρώμα ξεχωριστά.
Βάφω λοιπόν πρώτα με το μαύρο. Δεν ξέρω για ποιο λόγο ξεκίνησα από κάτω και όχι από πάνω. Δεν έχει σημασία. Γεγονός όμως είναι ότι το ξεκίνησα ανάποδα. Κανονικά θα έπρεπε να πάω από το λευκό που αποφάσισα να κάνω από πάνω, μετά με το Minsk και στο τέλος το μαύρο, αλλά εγώ το ξεκίνησα ανάποδα. Βάφω λοιπόν μέχρι κάποιο σημείο που έχω αποφασίσει εγώ ότι μου αρέσει με το μαύρο χρώμα. Μετά βάφω με το Minsk και όσο είναι νοπό το χρώμα, δεν έχει στεγνώσει δηλαδή, ανακατεύω τα δύο χρώματα μεταξύ τους εκεί που ενώνονται. Έχω δείξει και άλλες φορές blending, αλλά τώρα επειδή είναι νοπά και τα δύο χρώματα, μπορώ να δουλεύω με τα πινέλα που ήδη έχω λερωμένα, οπότε είναι πολύ πιο εύκολο έτσι. Ανακατεύω τα δύο χρώματα, τα ενσωματώνω, δηλαδή να μην φαίνεται πού σταματάει το ένα και πού τελειώνει το άλλο. Χρησιμοποιώ και το πινέλο τεχνοτροπίας που ενδείκνυται για να κάνετε blending. Βοηθάει πάρα πολύ. Και τώρα πάμε στο άσπρο. Είναι αυτό που έλεγα ότι θα μπορούσε να ξεκινήσει από πάνω και να πηγαίνει προς τα κάτω. Αλλά εντάξει, το έκανα ανάποδα, το είπαμε αυτό. Εδώ λοιπόν επειδή έχει στεγνώσει από κάτω ήδη το Minsk, προσθέτω ξανά Minsk και μπαίνω λίγο και στο λευκό μου, στη Βιέννη, και παίρνω το τεχνοτροπίας πινέλο και ανακατεύω τα χρώματα μεταξύ τους εκεί που ενώνονται. Εάν λερώσω παρόλα αυτά, ξαναπερνάω από πάνω με το λευκό, ξαναπερνάω με το Minsk, ό,τι χρειάζεται, μην το φοβάστε, θέλει λίγο παιχνίδι αυτό η συγκεκριμένη τεχνική, δεν είναι εύκολο να το πετύχετε με την πρώτη φορά και καμιά φορά όσο πιο πολύ προσπαθείτε τόσο πιο πολύ χαλάει, αλλά είναι μια πάρα πολύ ωραία τεχνική, εάν την πετύχετε θα την αγαπήσετε σίγουρα και το συγκεκριμένο πινέλο ειλικρινά βοηθάει πάρα πολύ για να ανακατέψετε τα χρώματα μεταξύ τους. Λοιπόν, εδώ βλέπετε πώς ενσωματώνονται τα χρώματα μεταξύ τους. Ξεκινάει από μαύρο, ανεβαίνει, γίνεται πράσινο σκούρο, γίνεται λευκό και μετά ξανά μαύρο. Και όλα αυτά τα χρώματα ανακατεύονται μεταξύ τους με πολύ όμορφο τρόπο. Αφού λοιπόν έχω τελειώσει και με αυτό, στο πάνω μέρος του τραπεζιού θα περάσω και κερί διάφανο. Γιατί το κάνω αυτό? Γιατί μου αρέσει πάρα πολύ η υφή που αφήνει το κερί πρώτον και δεύτερον είναι μια έξτρα προστασία στο έπιπλό μας. Δεν με ενδιαφέρει τόσο πολύ για τα γύρω-γύρω τα οποία θα τα περάσω σκέτο κερί. Εδώ δεν έχω περάσει καθόλου βερνίκι, είναι κατευθείαν το κερί επάνω στα ποδαράκια και γύρω-γύρω. Το πάνω μέρος όμως που θέλω να είναι έξτρα προστατευμένο, δεν θέλω να σκέφτομαι το αν θα κουμπίσω κάτι ή μπορεί να πάθει κάτι, το τραπέζι μου. Περνάω βερνίκι, 2, 3, 4 χέρια όσα αντέχω και μετά αφού στεγνώσουν όλα πολύ καλά περνάω και το κερί μου, το οποίο εάν θέλω να έχει γυαλιστερό αποτέλεσμα το τρίβω με ένα πανάκι και βγαίνει ένα σατινέ, έχει μια σατινέ υφή. Αυτό ήταν το βιντεάκι μας για σήμερα. Κάντε like, subscribe, κοινοποίηση, πατήστε και το καμπανάκι να σας έρχονται ενημερώσεις για κάθε καινούριο βίντεο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε και θα τα πούμε την επόμενη φορά. Γεια σας!